Καλημέρα σε όλους. Θα παίξουμε Brawl Stars. Δεν μπορώ να φωνάζω γιατί γεμάτα μου. Θα παίξουμε Brawl Stars. Θα ανοίξουμε το Mythic αστέρι από τα kills. Εδώ, να το. Star Drop, Mythic. Το έχουμε. Τι λέτε να τύχουμε. 500 καθόλου άσχημα. Λοιπόν, θα σας δείξω κάτι. Κοιτάξτε, λέει. Το λέμε από την τελευταία φορά. Κοίτα, power. Κοντεύω να του πάρω hype. Εντάξει, τώρα μαζεύω 15. Πού ήταν αυτός Quick. Ναι, πήρα και αυτό. Κοντεύω να πάρω και... Βασικά δεν κοντεύω, είμαι πολύ μακριά να πάρω Amber. Γράψτε κάτω στα σχόλια τι να πάρω σε αυτό εδώ. Πάρω Νάνι, Γκρον, Στου ή Έλλη. Ανά κάθε παίχτη που μαζεύω κομμάτια και τον παίρνω. Και τον επόμενο θα γράφετε κάτω στα σχόλια, θα το πάμε έτσι. Κάτω στα σχόλια τι να πάρω. Εντάξει, γεια σας. Παίζει ο φίλος μου. So. Παίξουμε λίγο τέτοιο. Τι χακ! Ωραία παιδιά, θα κλείσουμε το βίντεο. Θα το ανοίξουμε πιο μετά. Bye bye guys.